γρήγορα. Ερμή! Στις διαταγές σου! Τρέχα να πεις την θέλησή μου στην Καλυψό. Να επιτρέψει πες της αμέσως στον Οδυσσέα να φύγει και μάλιστα να τον βοηθήσει. Έφυγα! Είμαστε όλοι σύμφωνοι? Τέλος για σήμερα! Αυτά επεριοδίας και αμέσως η Παλάδα άλλαξε τη μορφή της και έγινε μέντορας, φίλος του Οδυσσέα. Ύστερα, με βοηθό τον άνεμο, έφτασε στη στιγμή από την κορφή του Ολύμπου στην όμορφη Ιθάκη για να βρει τον τηλέμαχο, το γιο του Οδυσσέα. Είμαι ο Μέντορας, φίλος του πατέρα σου, τηλέμαχε. Καλώς όρισες. Το σπίτι μας δικό σου. Μην είναι αθάς μαζί μας. Ευχαριστώ. Αν ζούσε ο πατέρας μου, δεν θα αφήνω όλους αυτούς τους μνηστήρες να κατασπαταλούν την περιουσία του. Ζει ο πατέρας σου. Και σύντομα θα επιστρέψει. Μακάρι να είναι αλήθεια. Θέλεις τη συμβουλή μου. Να πας στη βίλα και τη σπάρει. Να μάθεις γι' αυτόν. Δεν κάνεις πια. Και πρέπει να πάρεις την υπόθεση στα χέρια σου. Θα κάνω αυτό που λες. Σε Έχει βρεθός. Λίγο πιο πέρα, στην ακροθαλασσιά, ο Οδυσσέας... Ωραίο κρασί, νέκταρ σωστό. Να είστε καλά. Λοιπόν, έρχομαι για τον Οδυσσέα. Να τον αφήσεις να γυρίσει στην πατρίδα. Το μήνω! Το μήνω! Τι είπες τώρα? Σκληρή δουλειά μου, μάθατε πως περνώ καλά μαζί του και θέλετε να τον πάρετε από μένα. Όχι, δεν φταίω εγώ, παρεξήγησα. Το ξέρεις πως εγώ τον έσωσα. Μισό πεγαμένο μου τον έφερε το κύμα. Δεν αμφιβάλλω, Τον αλλά... φρόντιζα. Τον έφερα. Ήθελα τόσο πολύ να τον δω. Αλλά δεν το ξέρετε. Α, ναι, δεν το ξέρα. Για πάντα σου. Ο Φύρας το θέλησε. Όχι εγώ. Δική του είναι η προσταγή. Και αν θες τη συμβουλή μου δεν θα συμφέρει να θυμώσει. Έχει τη δύναμη να σε βλάψει. Ήταν ένα κακό όνειρο. Πού να το φανταστώ. Ό,τι είχα να πω το είπα. Γεια και καλά. Α, σε ευχαριστώ για το κρασί. Στάθηκε η θεά σε ένα ψηλό βραχάκι. Καλό ταξίδι να Σε σας. ευχαριστώ νεράιδα μου. Σε ευχαριστώ για όλα. Σου στέλνω πριν μαγέρα να οδηγήσει τα πανιά. Να μην σε βρει κακό. Καλό ταξίδι. Και μην ξεχνάς, καθώς θα θυμίζεις μες στον ωκεανό, στα αριστερό σου χέρι να έχεις πάνω τη μεγάλη άλυτο. Να μην τη χάσεις από τα μάτια σου. Καλό ταξίδι. Άνοιξε τότε τα πανιά, όλο χαρά γεμάτος που γύριζε στο σπίτι του ο βασιλιάς Οδυσσέας. 18 μέρες ταξίδευε χωρίς να κλείσει μάτι, ώσπου από μακριά αντίκρισε τη χώρα των Φεάκων. Όμως για τύχη του κακή, ο σαλευτής της γης, ο Μέγας Ποσειδώνας, Οι θεοί άλλαξαν την απόφασή του. Γιατί ήταν τον που έφτασε στη χώρα τελευταία. Μη χαίρεσαι πολύ παλούδι Οδυσσέα, γιατί δεν ξέχασα πως τύφλωσες το γιο μου. Έχεις να συναντήσεις πολλές ακόμα συμφορές. Αήμωνα ο δυστυχώς το τέλος τι θα γίνω. Αήμουν να είναι ο ασφαλός, αν πέθανα στη βία. Και τώρα, μη, όχι, αλήθεια. Γεια σου, Οδυσσέα! Ποιος το φωνάζει? Εδώ! Ποιος είναι? Εγώ! Ποια είσαι ωραία μου? Είμαι θαλασσινή θεά. Θεά. Με λένε Λευκοθέα. Πώς βρέθηκες
Αμέσως μετά η Αθηνά έκανε αόρατο τον Οδυσσέα με το ραβδάκι της και τον φανέρωσε μόνο όταν έφτασε μπροστά στα πόδια της Χαρίτης. Τι κάνετε εδώ? Τρίμη! Σας μάχεψα δηλωτή. Γρήγορα, ώρα να επιστρέψουμε. Πάμε για την πατρίδα. Τι? Πιτρίμη! Γρήγορα στο καράβι. Με το στάλιο χαρτείτε. Είμαστε Έλληνες και γυρίσουμε από τον πόλεμο, από την Τρία. Φιλοξενία σου ζητάμε, Κύκλοπα, και δώρα να μας δώσεις, όπως οι νόμοι το ορίζουν. Φιλοξενία! Δώρα! Τι είναι αυτά? Σύμφωνα με τον ξένιο Δία. Ποιος Δία? Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Ο πολύτιμος ο Κύκλοπας. Δεν φοβούνται οι Κύκλοπες στο Δία. Είμαστε πολύ αποτελείς. Πως πέρασε εκείνη η νύχτα ούτε στον εχθρό μας. Κρυμμένοι μέσα σε βράχια μείναμε, από τον φόβο μαζεμένοι, χωρίς να βγάλουμε μιλιά, μήπως και μας ξεχάσει. Μα μόλις εξημέρωσε. Κρύβεστε! Νομίζετε πως δεν θα σας βρω? Α, εσύ σε είδα! Όχι πάλι! Αυτό ήταν για πρωινό. Μάλθηκε η σειρά σας. Σου φάγανε τα πρόβατα. Φάγανε το κομμάτι. Μου φάγανε το μάτι. Ο κανένας με φάγε με δόλο και όχι Ανδρία. Ποιος? Πώς είπες το όνομά του? Ο κανένας σας λέω. Τρέξτε! Αφού δεν σε πείραξε κανένας. Τι φωνάζεις? Κάνε καμιά θέση στον πατέρα σου τον Ποσειδώνα. Πας και τρέμαγε. Καλά που λες. Τρελάθηκε τώρα πολύτιμος. Την είχε την προδιάθεση. Όλη τη νύχτα δεν κοιμήθηκε ο πολύτιμος, αλλά και εμείς το ίδιο. Σκέφτηκα πως το πρωί θα έβγαζε τα πρόβατά του έξω να μοσχίσει. Τι έκανε λοιπόν? 3-3 έδεσα τα παχουλά κρυάρια με λιγαριά στριμμένη και από κάτω έδεσα έναν τους συντρόφους μου. Έτσι, καθώς περνούσαμε, αυτός τα εξαχούλευε. Μα πού να φανταστεί. Με πέρασε για στόχαστο, μα εγώ είχα βρει τη λύση. Έτσι περάσαμε όλοι μας και εγώ ήμουν τελευταίος. Τους έρισα στα γρήγορα, τρέξαμε στο καράβι και φύγαμε αμέσως. Πού είστε? Σε λίγες ώρες φτάνουμε! Ιδάκη! Ήσυχος ήμουν τώρα πια. Χαρούμενος κοιμήθηκα. Ήταν τόσο γλυκός ο ύπνος που με πήρε. Όμως... Κοιμήθηκε. Ευκαιρία να μιλήσουμε. Γιατί αυτός είναι τόσο αγαπητός και τιμημένος? Όπου και να πάμε, αυτός παίρνει τα περισσότερα δώρα. Δεν τα λέμε, αφού θα γυρίσει γεμάτος δώρα και εμείς μαδιανά τα χέρια. Αυτό το σάκο, είδατε πως το κρατάει σφιχτά? Δεν ακούσατε τι είπε στον Έολο. Μου δώσες το πιο πολύτιμο δώρο που θα μπορούσες, είπε. Είδατε που δεν το αποχωρήσετε ποτέ. Θα είναι γεμάτο ασίμι και χρυσάφι. Μανούλα μου. Τι λέτε, το λύνει να τα μοιραστώ. Όχι, όχι,
με βασιλιά. Οι σύντροφοι μου λευτέρωσαν τους αλέμους. Πρέπει να προσέξεις. Σε είχα προειδοποιήσει. Εγώ προσπάθησα. Καταλαβαίνεις. Γι' αυτό σας κατατρέχουν οι θεοί. Μα δεν ξέρω. Σας είπα. Δεν ήθελα. Αυτά παθαίνει όποιος δεν κρατάει το λόγο του. Φύγε! Μέσα να τις περνώντας, ώσπου μια μέρα. Νομίζω ήρθε η ώρα να αποχαιρετιστούμε. Η νοσταλγία μας για την πατρίδα είναι μεγάλη. Περνάμε βέβαια καλά. Αρκετά μας μιλούξατε εσείς. Δεν θα στο αρνηθώ. Όμως είναι γραφτό σου να περάσεις από τον άδικο. Από που είπες πρέπει να περάσω. Από τον κάτω κόσμο. Πώς. Πώς γίνεται αυτό. Εκεί θα βρεις τον Τηρεσία τον μάτι. Για να πάρεις χρησμό. Μέχρι τώρα κανένας ζωντανός δεν έχει πάλι εκεί κάτω. Χρειάζεται και να σε βοηθήσω. Το καράβι μου, πώς θα το πληγήσω. Δεν χρειάζεται. Μονάχα. Κύρκη, σε ευχαριστώ. Και εσείς ετοιμαστείτε. Αύριο πρωί-πρωί θα ξεκινήσετε. Μη φεύγεις. Έχω κι άλλα να σου πω για αυτά που θα περάσει.
Πέρασε ο κίνδυνος. Ποτέ μου δεν τόλμηζα πως θα τις ξαναδώ. Ναι, είμαι στην πατρίδα. Φιλώ το χώμα σου, πατρίδα μου. Ας μην χάνουμε καιρό. Προστάτευσε τα δώρα σου. Ύστερα πρέπει να βρεις τους φίλους σου, να καταστρώσεις σχέδιο για τους κακούς μνηστήρες. Σε όλες τις κινήσεις, εγώ θα είμαι κοντά σου για να σε βοηθώ. Κι αν ζούσε αφέντης τα ήμουνα. Μα τώρα σκύβω το κεφάλι στους μνηστήρες, μη με βρουν τα χειρότερα. Θα γυρίσει ο αφέντης σου και θα τους τιμωρήσει όλους, θα το δεις. Και εσύ θα πάψεις να είσαι δούλος. Μακάρι να γίνουν όλα αυτά. Σαν κρύο να κάνει, Κρυώνεις. Θέλω να σου δώσω κάτι ζεστό. Να βάλεις πάνω σου. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται, μη στο στερήσω. Σε ευχαριστώ. Κάποιος έρχεται. Ευμέ! Τι λέμε. Αγόρι μου! Παππούλη μου, επιτέλους. Γλυκόμορφος, σε γύρισες. Μόλις έφτασα από τη Σπάρτη. Ήρθα από σένα πρώτα. Να ρωτήσω αν άλλαξε τίποτα. Όλα άπως τα ξέρεις. Η μάνα, πώς είναι? Η μάνα σου. Κρατάει καιρά, μακριά από όλες τις μνηστήρες. Κάτσε να πας μαζί μας. Ποιος είναι αυτός? Φίλος. Ζητιάνος. Πάρτονε στο παλάτι να ζητιάνει έτσι μας και κερδίσει τίποτα. Έχει δει λέει και τον πατέρα σου. Πήγαινε το στη μάνα σου. Έλα ξένε. Ποιοι είναι οι καλοί και ποιοι είναι οι κακοί.